bastantes historias. Hoy, por ejemplo, nos ha costado meter gol. El primer tiempo creo que hemos dominado completamente, pero nos ha faltado ser más agresivos de cara a portería. Nos hemos puesto con 2 goles de diferencia, parecía que ya estaba todo hecho. Nos hemos dormido en los laureles, nos han hecho el gol y hemos sufrido. O sea, ahora pasan tantas cosas en un partido como para decirte qué es lo que puede pasar en 10. Κάθε παιχνίδι είναι μια ιστορία και μέσα σε κάθε παιχνίδι, σε κάθε ιστορία ενός παιχνιδιού υπάρχουν πολλές ιστορίες. Σήμερα, για παράδειγμα, γυρίσαμε στο ελληνικό πρωτάθλημα να παίξουμε το πρώτο παιχνίδι με στόχο να το κερδίσουμε. Νομίζω πως ξεκινήσαμε πολύ καλά στο πρώτο ημίχρονο, κυριαρχήσαμε, ωστόσο δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ να σκοράρουμε. Βάλαμε τα 2 γκολ, φαινόταν πως πάμε για την νίκη και μετά από αυτά τα 2 γκολ κοιμηθήκαμε όλοι και ρισκάραμε και κινδυνεύσαμε. Δεχτήκαμε γκολ και κινδυνεύσαμε πολύ με αυτό το τέλος του παιχνιδιού.